Γεια σας αγαπητές κυρίες και κύριοι, η εταιρεία μας Alpine Beer παρουσίασε την πρόσφατη έκθεση στο Νιρεμβέργη, Γερμανία, που είναι η Iowa Outdoor Classics. Σε αυτή την εκπομπή μοιραστήκαμε προϊόντα με τους επισκέπτες. Αν ήσουν εκεί και ξέχασες να μας επισκεφτείς ή δεν είχες ευκαιρία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχουμε όλες τις λεπτομέρειες στον ιστότοπό μας και μπορείτε να κατεβάσετε τους καταλόγους των προϊόντων. Σε αυτή την εκπομπή παρουσιάσαμε μια νέα σειρά τακτικών γαντιών με υψηλότερο επίπεδο ευκινησίας. Είμαστε εργοστασία στο Πακιστάν και προσφέρουμε αυτήν την υπηρεσία στους πελάτες μας για αναδιαμόρφωση ή τροποποίηση των προϊόντων μας με ειδικές απαιτήσεις. Η Alpine Beer έχει μακρά εμπειρία στην κατασκευή υψηλής ποιότητας σακίδια πλάτης, αντιμαχητικά γυλαίκα και ρούχα από υφάσματα. Η Alpine Beer θα είναι και στην Inforstech 2025 και στην IWA 2025. Επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας και κατεβάστε τον κατάλογο προϊόντων. Σας ευχαριστούμε.